εκεί πέρα η πίστοση είναι πιο πολύ. Και θα πεις, μην το αφήνετε εσείς παρακολουθείτε. Ναι, συγγνώμη, καταλάβεις. Και γι' αυτό λοιπόν θέλει προσοχή. Δεν κοροϊδεύει το Θεός. Εμείς το κοροϊδεύουμε με τα λάθη μας μέσα από τη σάρκα μας. Τι φταίει βρε το λόγο ο Θεός. Αφού εσύ φταίς. Αφού εσύ δεν είσαι εντάξει. Μην είστε φυσικά θα... Όχι. Και μου έρθει με σοβαρότητα και η γυναίκα του έλεγε, ύστερα μου είπε το μυστικό του, εκείνη του παρακαλώ να πάω να παρακαλώ στους πατέρες για να γονατίσει την Αγία να μας ευχαρίσουν αυτό το πράγμα. Είναι αμαρτία 6 χρόνια παντρεμένοι και να μην έχουν παιδί και να μην μας βρίσκουν τίποτα. Αυτό λοιπόν είναι θαύμα. Και εγώ πιστεύω στην Αγία να του λέω. Ήρθε εδώ πέρα, τίποτα δεν έκανε. Την τρίτη φορά όμως, της είπε ότι τώρα έρχεται λέει, να υποδεχθείς τον άνδρα σου, γιατί έρχεται με μετάνοια. Είδε τη χάρη της Παναγίας για τις Αγίες Άγγελες, κοπέλα. Και ήρθε λοιπόν και μετά έκλειπε. Μάλιστα, όταν του έδωσε το παιδί, ήρθε με τα πόδια και σε ορισμένα σημεία δεν μπορούσε να πατήσει, ερχόταν εσύροντας. Θέλω να με συγχωρέσεις, Αγία μου, Άννα, γιατί εγώ ο Βλάκας, εγώ έκανα αυτό το πράγμα, την πράξη μου και εμπόδισα τη γυναίκα. Τι πιστεύετε στα χαρτίνα αυτά τα πράγματα που λένε. Κι όμως, του έδωσε παιδί, της έδωσε παιδί και έτσι λέει, εάν δεν πιστεύσει ο άντρας θα της το πάρει πάλι. Λοιπόν, μόλις ήρθε, έπεσε κάτω και έκλαιγε μαύρα δάκρυα ότι άφησε αυτά τα πράγματα. Και φώναζε, πιστεύω, Κύριε και μου λόγω, και ό,τι είναι το παιδί, αν είναι αγόρι θα το βγάλω για εκεί, μα είναι κορίτσι η Άννα. Λοιπόν, ήρθε λοιπόν εδώ, ανέβηκε πάνω με τα πόδια. Ήτανε πολύ βαρύς, δεν ξέρω πόσα κιλά ήταν. Με τα γόνατα. Ναι, και ανέβηκε λοιπόν επάνω και εδώ. Και όταν έφυγε λοιπόν, κάτσε αυτός επιπλέον μια εβδομάδα, δυο. Και την άλλη μέρα λοιπόν σηκώθηκε και έφυγε. Κατέβηκε με τα πόδια που δεν μπορούσε να περπατήσει. Λέει, κάτι άλλο έχω. Ρε παιδί μου, δεν έχεις τίποτα. Δούλεψε την Αγία, σου δώσαμε ό,τι χρειαζόταν, τα γελίψαμε και στα πρόσωπα τα ροχαλάκια, τα κρατούς και τα λοιπά. Λοιπόν, έφυγε από εδώ. Πήγε στο χωριό του και στο χρόνο πάνω είδε την εγκυμοσύνη. Δόξα Κύριε. Τι κρώματα έκανε, τι έκανε και αυτός και η γυναίκα του. Ετούτος εδώ λέμε, ετοιμούσε λέει ένα μαγνητοφωνημένο. Τράπεζο και για τράπεζο. Πάγατε. Όχι τώρα πατέρα μου. Θέλετε να πάτε, πηγαίνετε να πάτε. Ναι, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Αφήστε τα φαντάκια. Ναι, ναι, μάλιστα.